μορφών τη λαλία. Και κρόμες να περώνετε μεν, όλοι ζήπκας να φορούνε. Κρόμες να περώνετε μεν, όλοι ζήπκας να φορούνε. Τις εράντες χορεύετε, τε μόρφα να τερούνε. Τις εράντες χορεύετε, τε μόρφα να τερούνε. Και τη χρονή τα 30 ενορίας, τι ημέρας και τη χρονή τα 30 ενορίας. Υμψιέχα θα σας και λου, υμψίσα εξορίας. Υμψιέχα θα σας και λου, υμψίσα εξορίας. Τέλος ένα κοιμήσχανα μου ζένα και λερία. Τέλος ένα κοιμήσχανα μου ζένα και λερία. Να σαν εκείνο που δάζει και λέψα σαλομία. Να σαν εκείνο που δάζει και λέψα σαλομία. Σειρά έχει ο Σύλλογος Ποντίων Διαβατών Θεσσαλονίκης Αλέξανδρος Υψηλάντης. Εδώ στη Νέα Σαμψούντα ανταμώνει η Αθήνα με τη Θεσσαλονίκη. Το χορευτικό συνοδεύουν η μουσική Κώστας Ιωαννίδης στη